Αυτό το όμορφο αφιέρωμα στο συνθέτη Σπύρο Ευαγγέλου ολοκληρώνεται με ένα έργο γραμμένο ειδικά για το Σιράκο σε ποίηση Κώστα Κρυστάλλη. Θα ξυπνήσει μνήμες στους παλιότερους, θυμίζοντάς τους τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν, ζώντας σε έναν τόπο απομονωμένο, αλλά αγαπημένο και όμορφο παρόλη τη σκληρότητά του. Η σιρακιώτικη σουίτα, γραμμένη για αφηγητή, σοπράνο, έγχορδα, πνευστά και πιάνο, αποτελείται από τα μέρη. Χαλάσματα. Πότε θα έρθει μια άνοιξη Άγιος Γεώργιος. Γλέντι στο Σιράκο, Γιάν Κώστα. Αφηγητής, ο γνωστός στα Γιάννενα, ηθοποιός και σκηνοθέτης Γιώργος Νάκος. Μόλις ευγάλαμε τον ανήφορο του διποτάμου και κονέψαμε στις δυο εκκλησιές. Μας πήρε το μεσημέρι. Φωτιά νέχινε ο ουρανός από πάνω μας. Ο ήλιος εζάριζε, Αύγουστος μήνας, βάχτη καλοκαίρι. Της ποταμιάς η πνοή δεν έφτανε εδώ και τα αέρι που κατέβαζαν τα βουνά άναυτες στην πετρίλα που πέρναε και μας έπνιγε τον ανασασμό. Και δεν δίνονταν να μας δροσερέψουν ούτε η πρασινάδα του αριού λόγκου που διαβαίναμε, ούτε της ρεματιάς στο τρεχάμενο λιγοστό νερό. Μαραμένες από το λιοπύρι και ξεδροσιασμένες εκρέμονταν από τα πορνάρια οι αγράμπελες, παρόμοιες με την κόρη του Θεόκριτου, ύστερα από το κρυφό πλάγιασμα με το ερωτεμένο του Βοσκόπουλο. Και στα λουμάκια οι τζιτζικάδες συγκρατούσαν τα τέλειωτο και μονότονο τραγούδι τους. Τα πουλάκια της ερημιάς δεν ακουγόταν. Πετούσαν από κλαρί σε κλαρί με ξανηγμένα τα στόματά τους από την κάψα, ζητώντας δροσιά, βουβά κι άλαλα, με την αγωνία ζωγραφισμένη στα μικρά ζωηρά ματάκια τους. Η γαλατσίδα, η σχοιναριά και το χαμοκέρασο ανάδυναν βαριά ασύσμιχτη μυρωδιά, θερμασμένη από την ακτίδα. Και μας εζάλιζε η αντιλιάδα που βάρυγε τα πετρώματα και έπεφτε σαν χεριά πύρινη στα κουρασμένα μάτια μας. Ξεφόρτωναν στον ίσιο οι αγωγιάτες, 4 αγωγιάτες, ψηλοί βλάχοι, με τις άσπρες μάλινες φορεσές, με ξουρισμένους τους βέρκους και τους τσαμπάδες κοντούς αρβανίτικους. Ο Χίτας ο Πολιάνος, ο Γιάννης ο Αρβανίτης, ο Γάκης ο Κιτρίμης και ο Ντούλας ο Μπαρμπούτας. Εξέσφιξαν τις σύγκλες, έδεσαν τα προκόβια στα σαμάρια, έβγαλαν τα καπίστρια, πεδίκλωσαν και απόλυκαν τα 13 μουλάρια τους να βοσκήσουν στα ξεραμένα χορτάρια της πλαγιάς απόπερα από το ρέμα. Εγιωματίσαμε. Ήταν Σαρακοστή του 15 Αύγουστου και φάγαμε ξερό ψωμί με ελές και με ξύδι σε ένα πινάκι ξύλινο που όφερνε παζί του πάντα ο Γάκης ο Κιτρίμης. Ύστερα ο Χίτας ο Πολιάνος πήγε να φέρει κρυόνερο με το βουτσέλι από μια βρύση κρυφή τον ανήφορο, χωμένη μέσα στα σχήνα που μοναχά οι αγωγιάτες και πιστικοί την εξέραν. Και ο Γιάννης ο Αρβανίτης κατέβηκε στην ποταμιά για να κλέψει στα φύλλα από τα λιγοστά αφύλαχτα αμπέλια των παλιοχωρητών. Γύραμε να πάρουμε λίγον ύπνο. Όταν με ξύπνησαν να κινήσουμε, είδα που ξέβγαιναν από τις ζάρκες κορφές του σπανού απάνω μεγάλα μαυριδερά σύννεφα, μάσπρες ράχες ως σαν κύματα αφρισμένα. Εχρυσώνονταν και γυάλιζαν τα μπροστινά ασπράδια τους από τον ήλιο και πίσω-πίσω η μαυρίλα πρόβαινε φοβερή. Φόρτωσαν οι αγωγιάτες, πρώτα έκαμαν τις καβάλες μας και ύστερα τα φορτιά. Εγώ μοναχά και ο ξαδερφός μου ήμασταν καβάλες. Τα άλλα τα πράγματα τα είχαν φορτωμένα με μαλλιά δικά τους και ξένα οι αγωγιάτες. Σαν αποφόρτωσαν και ξεκινήσαμε, γνιάστηκε ο Πουλάνος τα σύγνεφα κι είπε «Βροχή θα μας πάρει». «Σύννεφο είναι και θα διαβεί», απολογήθηκε ο Αρβανίτης. «Γκες, ρους», φώναξε ο Κιτρίμης στις 2 μούλες, την Γκέσα και τη Ρούσα, που είχαμε εγώ και ο ξαδερφός μου και που τραβούσαν μπροστά. Και οι γλίγορες μούλες μόλις άκουσαν τη σαλαγή τα αγωγιάτη,
έσφιζαν την περπατησιά τους και τους μάκραιναν από το καραβάνι. Τους μπήκαμε κι εμείς ύστερα με τα συρτάρια του καπιστριού στα καπούλια και με τις φτέρνες στα λαγκόνια και έστωσαν τον ανήφορο της βρύσης του Ζαβογιάννη το πιο γλίγορο και πιο καμαρωμένο ραβάνι τους. Εμείς στη βρύση του Ζαβογιάννη και αυτοί στον πλάτανο της Ραματιάς. Αυτοί στη βρύση του Ζαβογιάννη και εμείς του Τρίκα, μια ντουφεκιά τόπων αλάργα. Μες στο Τρίκα τα σύγνεφα μας σκέπασαν τον ήλιο και βαθιά αχολόγησε μια βροντή. Όσο μας δρόσησαν τα σύννεφα που μας ίσκιοναν από το λιοπύρι, τόσο μας φόβησε η βροντή. Σηκώθηκε κι ένα ανεμόχολο δυνατό ξάφνου που τύλιξε μεσουρανή στον κουρινιαχτό και πάσχιζε να ξεριζώσει τα δέντρα. Σκόρπαε τα ξερά φύλλα τους και του βουνού τα στιγνά τσάχαλα τα παράδερνε εδώ και εκεί στο χάος του αθέρα και τα ρίχναν ύστερα ολόβολα μίλια μακριά από τη γη που τα σήκωσε και από τα καλάκια που τα κόψε. Σαν έπερασε μια στιγμή τα ανεμόχολο, έλαμψε λίγο ήλιος στα λόγκα του Σκλούπου πέρα και κατόπι δεν τον ξαναείδαμε ως την άλλη αυγή. Κατόπι ξανάρθε τα ανεμόχολο με χοντρές στάλες βροχής και της βροντής οι αντίλαλοι μας εσήμωναν, ώσπου τανάριο ανεμόβροχο έγινε πυκνότατο και ώσπου τα στροπελέκια του ουρανού έσχαγαν κατά κεφαλής μας. Τότε σαν άνοιξαν από πάνω μας καταράχτες αρρύθμιτοι. Μας έζωσε η μπόρα στενά ολόγυρα, μας έδραινε το νεροπόντι αλίπητα, μας έσπροχνε ο άνεμος, μας βλόμωναν τα μάτια οι αναλαμπές των αστραπών, οπόσχιζαν τα σύννεφα από χίλιες μεριές και όπου γιόμιζαν τον αέρα με τη βαριά μυρωδιά της θιάφης και μας ξεκόφαιναν οι βρόντοι και τα ρεκάσματα και οι βουρχισμοί του ανήμερου αστροπέλικα που πήδαει φλογερός και θανατηφόρος από κορφοβούνι σε κορφοβούνι και από λογιά σε λογιά, κυνηγώντας τον πειρασμό. Τρικυμός μέγας, γαζέπι αναπάντεχο. Ο ξάδερφός μου ερχόταν παραπίσω. Στις σκοδέλες του δασωμένου ανήφορο του Τρίκα τον έχασα, μέσα στα κοτρόνια, στις πουρναρότοφες και στη θολούρα. Ξάφνου φωτάει μια ιδέα το σκοτεινιασμένο λογισμό μου, παρόμοια με την αστραπή που φώταει ολόγυρά μου τη σκοτεινιασμένη πλάση. Σπρώχνω με όλο το ζόρι μου και ρίχνω τη μούλα κατά γης δίπλα απάνω στο πεσμένο σαμάρι της. Ψάχνω εκεί και βρίσκω εύκολα τα λωριά της μάλινης ίγκλας της, τα λύνω και την ξαλαφρώνω από το σαμάρι. Ύστερα την ετράβεξα από το καπίστρι και σηκώθηκε ορθή. Όταν σηκώθηκε ορθή έρεαν ποτάμι τα νερά από πάνω της σαν να είχε βουτυχτεί σε βυρό μέσα. Έτσι την έβαλα μολόβολη κολυμπημένα στο νερό μέσα, γύρισα μαζί με τη μούλα τον κατήφορο στο χάνι του Τρίκα. Το χάνι ήταν κλεισμένο. Έλειπε στο χωριό του ο παλιοχαρίτης Χαντζής. Στου κατογιού του την πόρτα στέκονταν σε ένα παραστάτη ριζωμένος ο ξάδερφός μου, ζυφτάρι καμωμένος από τη βροχή. Όλη την επίλοιπη βροχή εκεί την υφάγαμε ολόρθη στην πόρτα του κατογιού με τον ξάδερφό μου. Ύστερα σαν πήρε να ανασταλάζει φάνηκαν και οι αγωγιάτες, πόφτακαν αυτοί και έπιακαν τα μεγάλα κλαριά του λόγου. Ο Πολιάνος πήγε να βρει τη χαμένη μούλα του που καβαλίκευε ο ξαδερφός μου. Ο Κιτρίμης πήρε τον ανήφορο να ξεθάψει απ' την αρίνα την καβάλα μου. Ο Μπαρμπούτας εστόλιαζε τα φορτωμένα πράματα και ο Γιάννης ο Αρβανίτης σκαρφάλωσε από χαρακιά σε χαρακιά του τοίχου με τα ζάρκα ποδάρια του στο παραθύρι του χανιού. Τ' άνοιξε με ένα γερό γρόθο, πήδησε μέσα και μας άνοιξε από μέσα την πόρτα. Η καλή μας τύχη που είχε κάτι κοντοπούρναρα ξερά το χάνει μέσα. Τους βάλαμε φωτιά και κάμαμε μια τζόρα για να στεγνώσουμε. Απόξω, ανασταλάζοντας ο ουρανός, σουρούπωσε. Άστοχα από τη σκοτεινάδα της μπόρας βρεθήκαμε στον ίσκιο της νύχτας που πρόβαινε αγάλι-αγάλι. Τον ήλιο δεν τον ξαναείδαμε ως την αυγή. Να ξενυχτήσουμε στο χάνι δεν μπορούσαμε γιατί τα πράγματα ήθελαν τροφή και το χάνι τροφή δεν ήταν. Απάνω στο μοναστηριού τα σάδια θα βγούμε να βρούμε βοσκή, λέει ο Πολιάνος. Βγήκαμε και στο μοναστηριού τα σάδια με το σορούπομα. Εδώ μας έβρικε και η νύχτα, κονέψαμε. Στα κράκουρα κατάψηλα, στην κορφή τα νύφορα, είχαμε μπροστά τα χαλάσματα.
Ο Γάκης ο Κιτρίμης έλεγε να περάσουμε από Βραντής και τα χαλάσματα για να μην βρούμε το δρόμο χαλασμένο την αυγή. Μα νύχτα πάλι πώς να περάσουμε τα χαλάσματα που κινδυνεύαμε χωρίς άλλο να χαθούμε. Ύστερα ο Γιάννης ο Ροκάς από το χωριό και ο Δήμος ο Αλίμονος από το Παλιοχώρι που είχαν πάρει τη χρονιά εκείνη του δρόμου θα έβγαιναν την άλλη μέρα με τους αργάτες και με τα συνεργεία τους και θα τον έφτιαχναν. «Έτσι θα κάνουμε 3 μέρες ως το χωριό», λέει ο Κιτρίμης. «Και εκεί που να χαθούμε τέτοια ώρα στα γαλάσματα ολότελα», τον ρωτάει ο Μπαρμπούτας. Όλοι ήβραμε καλύτερα τα λόγια του Μπαρμπούτα και έτσι μείναμε εδώ στα χαλάσματα. Ξεφόρτωσαν οι αγωγιάτες κι άπλωσαν στα θεόρατα κοτρόνια περίγυρα τις χορταριασμένες πλαγιές τα τσόλια των μουλαριών τους με τα δικά μας τα διπλάρια και τις καπότες. Κατόπι κουβάλισαν κάτι χοντρά κούτσορα που κατέβασαν ως εκεί τα ξερολάγκατα από τις ράχες. Τέτοιαν πείρα δεν ξανάδα ποτές άλλη φορά.